Καλησπέρα. Είμαι ο Περικλής και η αλήθεια είναι ότι δεν έχω ξαναμιλήσει μπροστά σε τόσο κόσμο, εκτός και αν μετράνε τα ποίηματα στο δημοτικό. Και συζητώντας τα πιθανά σενάρια με ένα φίλο μου, ένα από τα πολύ πιθανά σενάρια είναι να κολλήσω από το άγχος μου, να μην ξέρω τι να σας πω, και εσείς αύριο να μην θυμάστε τίποτα και εγώ μάλλον να το θυμάμαι για πάντα. Το ίδιο λοιπόν γεγονός, εσείς θα το θυμάστε σίγουρα πολύ διαφορετικά από μένα. Και μιας και μιλάμε για αναμνήσεις, ο σκοπός της κουβέντας μας σήμερα θα είναι να δούμε πώς οι αναμνήσεις μας καθορίζουν τη γεύση μας. Θα προσπαθήσουμε λοιπόν να δούμε τη γεύση, να την εξετάσουμε μέσα από το πρίσμα των αναμνήσεων, ούτως ώστε να προσπαθήσουμε να βελτιώσουμε τις γνώσεις που έχουμε για τη γεύση, ούτως ώστε να βελτιωθεί και ο απότερος σκοπός της δουλειάς μου, ή τέλος πάντων αυτός που θα έπρεπε να είναι ο απότερος σκοπός της δουλειάς μου, της μαγειρικής. Βελτιώνοντας λοιπόν τη μαγειρική, θα βοηθούσαμε να βελτιωθεί και η γαστρονομία, ούτως ώστε να γίνει ένα εν δυνάμει προϊόν εξαγωγής, που θα βοηθούσε και τον τομέα των υπηρεσιών, που τόσο πολύ ενδιαφέρει τη χώρα μας, αλλά και έως και τον πρωτογενή τομέα. Είναι λοιπόν χρήσιμο να δούμε, για να μας βοηθήσει, τι είναι η γεύση. Καλύτερα, η γεύση περιγράφεται στο βιβλίο «Νευρογαστρονομία» του Σέπαρντ και πολύ γρήγορα θα σας πω ότι λέει «Η γεύση είναι όλα αυτά τα ερεθίσματα που ξεκινάνε από τους γευστικούς κάλικες στη γλώσσα και στον ουρανίσκο και από την οπισθορυνική μας όσφρηση και καταλήγουν στον εγκέφαλό μας για περαιτέρω επεξεργασία και δηλισμό». Τι είναι τώρα ανάμνηση? Ανάμνηση είναι η δύναμη του μυαλού μας να επαναφέρει πράγματα από το παρελθόν μας στο παρόν μας. Η διαδικασία αυτή συνήθως γίνεται με δύο μηχανισμούς, εκτός των άλλων, της έκδηλης και της άδειλης ανάμνησης. Έκδηλη μάλλον είναι η διαδικασία που προσπαθούμε να θυμηθούμε κάτι, μία διάλεξη, ένα κεφάλαιο της ιστορίας που μάθαμε στο σχολείο. Και άδειλη ανάμνηση ήταν είναι απλά ερεθίσματα στην καθημερινή μας ζωή που μας πηγαίνουν πίσω στον χρόνο. Ίσως το πιο διάσημο παράδειγμα άδειλης ανάμνησης που έχετε ακούσει περιγράφεται στο βιβλίο «Αναζητώντας το χαμένο χρόνο» του Προύστ με το περιστατικό του Μαντλέν. Όλες αυτές λοιπόν οι πληροφορίες συγκεντρώνονται στον εγκέφαλό μας που μοιάζει σαν ένα μαύρο κουτί που αυτός επεξεργάζεται όλα τα ερεθίσματα, άρα σίγουρα οι αναμνήσεις μας επηρεάζουν την τελική του απόφαση. Είπαμε λοιπόν ότι ο σκοπός μας είναι να μάθουμε όσα περισσότερα μπορούμε για τη γεύση με σκοπό να βελτιώσουμε τις γνώσεις μας για αυτήν. Μάθηση, δηλαδή να μάθουμε όσα μπορούμε περισσότερα. Η μάθηση λοιπόν είναι η διαδικασία όπου ο άνθρωπος αποκτά γνώσεις για τον κόσμο και μνήμη είναι η ικανότητά του να αποθηκεύει αυτές τις γνώσεις. Θα σας πω τώρα ένα προσωπικό παράδειγμα. Τη μαγειρική την έμαθα στη σχολή, την έμαθα στις πρακτικές, την έμαθα στις διάφορες κουζίνες, αλλά σίγουρα την έμαθα βουτώντας στη θάλασσα με τη μάσκα μου, τρώγοντας πεταλίδες στον ερημίτη, βλέποντας τον ήλιο να δει, ή απλά κοιτώντας τη γιαγιά μου να μαγειρεύει. Δεν είμαι σίγουρος που έμαθα καλύτερα, αλλά νομίζω δεν έχει και σημασία. Σημασία έχει ότι έμαθα και από τις δύο αυτές διαδικασίες. Στο παράδειγμα του Προύστ, όλος ο κόσμος, ο τόπος καταγωγής του και τα αγαπημένα του πρόσωπα, ξαφνικά ξαναζωντανεύουν και έρχονται στο παρόν, μέσα από ένα κέικ μικρό, βουτώντας το στο τσάι. Η γεύση λοιπόν του κέικ ξαναζωντάνεψε στο μυαλό του αυτά που σιωπηλά κοιμόντουσαν. Εμάς μας ενδιαφέρει να δούμε αν ισχύει και η ανάποδη διαδικασία. Θα σας πω ένα παράδειγμα βιωματικό και μετά εσείς θα αποφασίσετε αν ισχύει η ανάποδη διαδικασία. Γεννήθηκα στην Κέρκυρα και τα καλοκαίρια, τον περισσότερο μου χρόνο, τον πέρναγα σε μια μαγική παραλία, το Καρδάκι, και ένα από τα αγαπημένα μου παιχνίδια ήταν να παγιδεύω μέσα σε ένα πλαστικό ποτήρι
τις γαρίδες που ζούσαν στις σχισμές των βράχων και μετά να παρακολουθώ πώς τις μεγέθυνε το πλαστικό. Μία μέρα, μάλλον γύρω στα 5 με 6 χρονών πρέπει να ήμουνα, αποφάσισα ότι θέλω να φάω τη γαρίδα για να δω τι είναι τελικά αυτό που τα ψάρια τρώνε. Βέβαια δεν είχα υπολογίσει ότι η γαρίδα θα αρχίσει να χοροπηδάει, γεγονός που με σόκαρε, οπότε φαντάζομαι όλες οι αισθήσεις μου θα ήταν σε υπερδιέγεση και για να απαλλαγώ από το χοροπηδητό, αποφασίζω να σκοτώσω την γαρίδα δαγκώνοντάς τη. Αυτή λοιπόν η γεύση της γαρίδας νομίζω στοίχιωσε την μαγειρική μου καριέρα. Μεγαλώνοντας αργότερα, ταξίδεψα, γύρισα διάφορες χώρες, διάφορες πόλεις, μαγείρεψα σε διάφορες κουζίνες, ενδιαφέρουσες, βαρετές, μοντέρνες, παραδοσιακές. Αλλά ένιωθα ότι ο κύκλος μου δεν είχε κλείσει. Ένιωθα πως ακόμα κάτι δεν έχω βρει σε αυτό που έψαχνα. Την μαγειρική μου Ιθάκη βρήκα στην κουζίνα που τα τελευταία χρόνια εργάζομαι, όπου η μαγειρική είχε ένα χαρακτήρα αφαιρετικό και άγχος μας δεν ήταν τι λείπει από τη συνταγή να το προσθέσουμε, αλλά τι περισσεύει να το βγάλουμε. Αυτή η διαδικασία μου θύμιζε την ουσιαστική και απλουστευμένη γεύση της γαρίδας των παιδικών μου χρόνων. Δεν θα σας κουράσω, θα σας πω δύο λέξεις που μου έχουν κάνει μεγάλη εντύπωση και έχουν σχέση και με την ανάμνηση και τη γεύση. Η μία είναι η νοσταλγία, όπου νοσταλγία είναι ο πόνος, ο καημός για το ταξίδι και η νοστιμιά, όπου νοστιμιά βγαίνει από το νόστος, όπου δηλώνει το γυρισμό από ταξίδι. Άρα νόστιμο είναι κάτι που ταξίδεψε και γύρισε, άρα έκανε τον κύκλο του. Θα σας αφήσω με ένα βίντεο. Καλές επιστροφές. Συγγνώμη, έχω μία-δύο ερωτήσεις να κάνω. Ναι. Θα είναι ζωντανό? Όχι. Όχι. Θα είναι μαγειρεμένο. Δεν θα χοροπηδάει. Ναι. Τι θα είναι δηλαδή, έτσι, από περιέργεια? Ψάρι στο αλάτι. Α, μάλιστα. Οκ. Ευχαριστούμε πολύ. Λαβράκι στο αλάτι.